Σε λίγα λεπτά ξεκινάει το μοντάζ για το πρώτο vlog των Vlogstazer. Είναι ένα προτζεκτάκι που το ανεβάζουμε έτσι απλά για να ανέβει. Δεν υπάρχει λόγος. Απλά επειδή δεν ανεβάσαμε βίντεο αυτές τις μέρες και επειδή δεν ξέρουμε αν μέχρι Δευτέρα Τρίτη θα βγει βιντεάκι, τραβήξαμε μερικά σποτάκια τα οποία θα τα μοντάρουμε. Έτσι για το καλό. Ό,τι είχαμε πάει για ένα καφεδάκι τώρα, με κάτι φιλαράκια από κάτι φιλικές μπάντες του Άγγελου. Θα αποστάρουμε και ένα link για την μπάντα του Άγγελου που παίζουν τους γνωστούς Dark Portrait. Είμαι στους Dark Portrait. Εγώ ήμουν για interview με μια μπάντα. Dark Dominion. Να πάνε όλα καλά, να παίξω πουθενά, γιατί έχω σκουριάσει. Ναι. Σας χαιρετούμε και θα δείτε το βιντεάκι μας. Stay vlog, hello Stay fans. vlog. Ένα άλλο θεματάκι που ήθελα να αναφέρω είναι ότι επειδή παίζουμε σε ερασιτεχνικές μπάντες και επειδή είμαστε γενικά υπέρ του support Της underground μουσικής. γενικότερα, ναι, και επειδή το metal είναι η μουσική που αγαπάμε και γουστάρουμε, μην τρέπεστε, μην φοβόσαστε και μην αγχώνεστε. Στείλτε μας μπάντες φιλικές, μπάντες μικρές τις οποίες παίζετε, έτσι ώστε σιγά σιγά ανεβάζοντας τους vlog να μπορέσει να προωθηθεί και η μπάντα. Σας και εμάς. Ναι, να προωθηθούμε κι εμείς, να παίξει λίγη αγάπη. Και να σας συναντήσουμε από κοντά και σε κάποιο live. Βεβαίως. Χαρά μας. Μπορείτε να μας στέλνετε επίσης και ημερομηνίες για τα lives. Μπορείτε να μας στέλνετε φωτογραφίες, fan art, τα πάντα κανονικά. Και επίσης, οπωσδήποτε, για να γνωρίσουμε την μπάντα σας και να γίνει το κονέ, στο inbox της σελίδας μας στο Facebook, ψάξτε μας vlog κενό Stazer, έτσι ώστε να καταφέρουμε να βρούμε τα τραγούδια σας και να βάλουμε από πίσω από το βιντεάκι μας, όπως τα 2-3 προηγούμενα βιντεάκια μας, πίσω από το βιντεάκι μας τη δικιά σας τη μουσική. Δεν είναι απαραίτητο πάντα να Όπως βάζουμε. και βάλαμε από την μπάντα του Άγγελου. Ακριβώς, όπως βάλαμε στο δεύτερο βιντεάκι από τη δικιά μου την μπάντα. Το Aside Day από Dark Portrait. Έτσι, αυτό. Stay vlog. Χαρούμενα αγόρι. Σκάσαμε μύτη παραλία. Η γνωστή σε όλους σας Vlogstazer, σε όλους σας, να τα γαμίσουμε όλα. Και τι βρήκαμε πιο ωραίους από εμάς. Πώς γίνεται. Κάποια μετάλλαξη του ανθρώπινου είδους πρέπει να είναι, επειδή δεν έχει κοιτάγιο. Ωραία. Το κακό αυτής της θάλασσας δεν είναι μόνο ότι είναι μέσα στα φύκια, να πεις θα βγεις μαύρος. Είναι ότι δεν βαθαίνει ποτέ. Πρέπει να κάνεις μαραθώνιο μόνο και μόνο για να μπορείς να κολυμπήσεις. Βρείτε ποια είναι η παραλία και κερδίστε Το τσιγάρο αυτό. ένα feat με double E στην εκπομπή μας. Ένα feat. Ένα feat. Χαρούμενα αγόρια. Χαρούμενα αγόρια. Μόνο αγόρια. Γιατί έχουν νεροπίστολο, φίλε. Νεροπίστολο. Εγώ 4 χρονών δεν είχα νεροπίστολο. Είχαμε νεροπαλώνες, σας μιλώ. Την πρώτη μου νεροπαλώνα την έριξα σε ένα πάρτι στην τρίτη δημοτικού. Ω μαλάκα, άργησες. Όχι από τις μεγάλες νεροπαλώνες, αυτές τις μεγάλες. Εμείς γεμίζαμε σακούλες, μαλάκα, νάιλον και τις πετάγαμε από τον πρώτο στην κεφάλια. Ήταν κάτι, τις έβγαλα από ένα κουτί που λέγανε έξτρα λεπτές. Είχες φουσκώσει ποτέ κανονικό μπαλόνι. Κανονικό μπαλόνι με νερό, ρε. Το πέταγες και ήταν λες και πέταγες στον άλλο σάκο, δεν έσκαγε. Το μικρό εννοείς. Κανονικό μπαλόνι, ρε. Αυτά που φουσκώναμε κανονικά με το σταματάκι μας το ωραίο. Ναι, Με νερό. όχι. Γινόντουσαν τεράστια. Θες να σου πω και ένα άλλο παιδικό τραύμα που έχω με μπαλόνι. Για πέ. Είχαμε πάει σε κάτι εγγένεια σε ένα μαγαζί στη Γλυφάδα που άνοιγε τότε και το έπαιρνε ο πατέρας μου για. Έτσι, αυτό δεν χρειάζεται. Και σε βιάσαν γιατί για καπότα βάζαν Και μπαλόνι. είχε μαλάκα κάτι. Τέλος πάντων, για πελάτη το μαγαζί αυτό. Πουλάμε προστασία. Πουλάμε προστασία για τη μαύρη αρκούδα κυρίως. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι είχε κάτι μπαλόνια με ήλιο. Και έλεγα μπαμπά θέλω τέτοιο. μου Και εγώ είπαν, το «Όχι, γέμισα ρε, λέει με μαλάκα». λίγο περιστέρι και τσακώθηκε με το εγάλο. Και είχε τέτοιο ρε. Και ναι. Είχε ήλιο μέσα. Πολλά μπαλόνια. Και λέω θέλω.
Και τελικά δεν πήρα φίλε μπαλόνι. Την επόμενη μέρα μου πήραν άλλο μπαλόνι, αλλά εγώ ήθελα αυτά που πετάγανε. Πόσο κλάμα είχα ρίξει την πρώτη φορά που βρήκα μπαλόνι με ήλιον στο ταβάνι μου. Εγώ το είχα δέσει στην καρέκλα. Ήμουνα στο χωριό τότε, ψήναμε αρνί, Πάσχα πρέπει να ήταν. Ή μπορεί και να μην ήταν γιατί έχουμε λεφτά, οπότε πάμε στο χωριό, ψήνουμε αρνιάγια. Και τελικά, έτσι όπως ψήναμε με το μοτέρ τον παππού τον Οβελία, μου δώσανε πρώτη φορά να δοκιμάσω γλώσσα. Αλλά εγώ είμαι περισσότερο των μαθηματικών. Γιατί δεν μου άρεσε να σκέφτομαι και γράφω μαλάκα καθόλου. Εγώ έγραφα, αλλά δεν σκεφτόμουν. Έγραφα, δεν σκεφτόμουν. Τρελάθηκα. Σου λέει τι γίνεται. Θα του φτιάξω ποδήλατο, λέει ο παππούς. Και βγάζει τις βοηθητικές και με σπρώχνει με το κοντάρι και έμαθα να κάνω μπάνιο στη θάλασσα. Μπάνιο χοπ. Έμαθα να κάνω μπάνιο στη θάλασσα. Εγώ την πρώτη φορά που είχα εισπνεύσει ήλιον από μπαλόνι, τρόμαξα και έκλαιγα. Μάλιστα με αυτόν εδώ τον βλάκα, είχαμε μια φορά, είχαμε γυρίσει ένα βίντεο με τον βρω το κοζάρο μέσα στο edit. Πρώτα εξάμηνα, ωραία. Ποιο βίντεο? Αυτό που λέει γαμάει το ήλιον ρε μαλάκα. Κάπου θα το βρω, κάπου θα το βρω. Ωραία. Χαμογέλα λίγο, χαμογέλα. Όχι ρε, φυσιολογικά ρε. Έτσι, ωραίο αγόρι. Ωραίο αγόρι, φίλε. Ένας ωραίος άνθρωπος. Πάει καλύτερο τα Αυτό είναι copyright από αλλού. Για τη φάση με τον Πάνο, λέει. Για τη φάση με τον Πάνο, ρε. Κοίτα, σήμερα είναι ο Πάνος, αύριο θα είναι κάτι άλλο. Αύριο θα είναι φιλοξτάζερ, φίλε. Σωστό. Πώς λέμε Stormbringer, πώς λέμε Stonebringer, πώς λέμε V-Strom, αυτές τις καλές τις μηχανές. Είμαστε ακόμα λούτσα με ένα φίλο μας, από ό,τι βλέπετε. Ότι ξύπνησα, ρε. Έχω πιει 3 τζούρες καφέ. Τώρα πήρα και το σκύλο. Ο καιρός είναι λίγο παράξενος. Και είναι καθαρό έμος ο καιρός. Ευτυχώς. Επειδή στην Αθήνα είναι μπάσταρδος. Δεν είναι δικό μας. Ούτε το βρήκαμε. Έτοιμοι είμαστε όμως να το πάρουμε για αφήμου. Το αγχώνει η κάμερα. Έτσι μας είπανε. Έτσι γεννήθηκε, δεν το προκαλέσαμε εμείς. Ούτε επέλεξε να είναι αυτό που είναι. Έχει κάμερα, είναι κάμερα anxious. Μην το βλέπετε τώρα που είναι ήρεμο. Άμα δείτε πως μου έχει κάνει το πόδι. Δεν είναι για το σκύλο αυτό το vlog βέβαια. Αυτό το vlog είναι απλά για να... Σας πούμε ότι μας αγαπάτε, ρε. Καταρχάς ξεχάσαμε να πούμε Hello fans! Hello fans. You'll be left forever.